Ιστορίες από την Παλαιά Διαθήκη. Ηλίας. Χαλεύ! Χαλεύ, τι συνέβη? Μ' ακούς, Χαλεύ? Ήρθα να σε προειδοποιήσω, Ηλία. Ήρθα... Ησύχασε. Όχι, Ηλία, όχι. Είναι αργά. Αχ, πεθαίνω. Η Εζαβέλ διέταξε να σκοτώσουν τους προφήτες. Όλοι πρέπει να λατρεύουν τον Βαάλ τώρα. Όχι. Δεν μπορεί να είναι αλήθεια. Χανόμαστε, Ηλία. Στα αλήθεια χανόμαστε. Έφτασε η ώρα για την προσφορά, Κύριέ μου. Δεν πρέπει να την αφήσουμε να περιμένει. Η Εζαβέλ. Αν δεν ήσουν εσύ, δεν θα μάθαινα πόσο ωραία είναι η ζωή. Ο λαός περιμένει τη διαταγή σου, Αχάβ. Προφήτες του Βαάλ, φίλοι, ευγενείς. Η Εζαβέλ, βασίλισσα όλης της περιουσίας μου. Ο Θεός του Ισραήλ είναι νεκρός και ο Βαάλ πήρε τη θέση του τώρα. Και σήμερα αφιερώνουμε τον ναό αυτό στο Θεό του ουρανού, που μόνο αυτός φέρνει βροχή στο Ισραήλ και κάνει το έδαφος του πρόσφορο. Να ζήσει ο Βαάλ! Ζήτω! Να ζήσει η Εζαβέλ! Ποιος είσαι εσύ που έρχεσαι εδώ? Φύγε τώρα μακριά από το ναό του Βαάλ. Εκεί μόνο ο Θεός μένει. Αλλιώς θα πέσει η κατάρα του πάνω στη γη. Ώστε είσαι προφήτης, Νόμιζα πως είχε χαθεί το είδος σου. Δεν πειράζει. Θα τακτοποιήσουμε το θέμα εδώ και τώρα. Άκου προσεκτικά τι έχω να σου πω. Όπως είπε ο Θεός του Ισραήλ, δεν θα πέσει βροχή μέχρι εγώ, ο Ηλίας, να ζητήσω από το Θεό να στείλει. Σκότωσέ τον. Σκότωσέ τον. Σκότωσέ τον! Σκότωσέ τον! Βρείτε τον Ηλία. Από εδώ γρήγορα! Ακολούθησέ με τον Ηλία. Ψάχτε τον! Δεν φοβάμαι να πεθάνω, κύριε. Πήγαινε ανατολικά
και κρύψου στο χήμαρο Χερίθ. Άσε με να πολεμήσω, κύριε, και να βάλω ένα τέλος σε αυτήν την αδικία. Δεν το εκεί πέρα. Να τον είδα. Πήγαινε, Ηλία. Θα σε φροντίσω εγώ. Δεν είναι εδώ. Συνεχίζουμε. Αφέντη μου, οι άντρες μου ψάχνουν την έρημο 1 μήνα. Δεν τον βρίσκουν πουθενά. Τότε θα έχει πάει σε άλλη χώρα. Όχι, αφέντη. Θα κηρύξω πόλεμο στο βασίλειο που θα τον προστατέψει. Μα αφέντη, πήγαμε σε όλες τις γειτονικές χώρες και αυτές μας διαβεβαίωσαν ότι ο Ηλίας δεν πέρασε τα σύνορά τους. Είναι νεκρός. Κανείς δεν μπορεί να επιζήσει τόσο πολύ στην έρημο, ειδικά όταν δεν έχει βρέξει για τόσο καιρό. Τότε έτσι είναι. Ο Ηλίας είναι νεκρός. Βασιλιά Αχάβ, πότισα τα δέντρα και με το νερό που περίσσεψε λέω να ποτίσω τα άλογά σου. Ρίχτω όλο στα δέντρα. Μα κύριε! Όλο, μ' ακούς, Ο Βαάλ είναι ο Θεός. Η βροχή θα έρθει. Ευχαριστώ, κύριε. Με τιμά πολύ η αγάπη σου για μένα. Αλλά πόσο ακόμη πρέπει να περιμένω εδώ? Άσε με να γυρίσω και να τελειώσω αυτό που ξεκίνησα. Μα πρέπει να φορέσουμε αυτά τα ανόητα ρούχα. Σκοπός του έργου μας είναι να ευχαριστήσουμε τον Βαάλ. Όχι να παραπονιόμαστε για τα κουστούμια. Να θυμάστε ότι παρουσιάζοντας τα θαύματα του Βαάλ, δηλώνουμε την πίστη μας στη δύναμη του. Θέσεις? Έτοιμοι? Έτοιμος. Ω, μεγάλε Βαάλ, ξέρουμε ότι εσύ μονάχα μπορείς να φέρεις βροχή. Διάταξε λοιπόν τα σύννεφα να μαζευτούν και να υγράνουν το έδαφος αυτό. Διάταξε τα σύννεφα να μαζευτούν και... Τι λένε, τι ακούω? Νομίζω πως ακούω προσευχές για βροχή από νέους πιστούς. Ναι, μαζευτείτε σύννεφα και στείλτε τη θαυματουργή βροχή σας. Πρέπει να πηδήξεις. Πρώτα η καταιγίδα, μετά τα σύννεφα χωρίζουν, μετά η αστραπή και μετά η βροχή. Και τώρα... Με χτύπησες. Δεν φταίω εγώ. Αυτός ο κεραυνός δεν είναι εύκολο να το... Να γίνω εγώ ο κεραυνός. Αυτός δεν είναι πολύ... Φόρεσέ το ξανά. Είμαστε στο σημείο όπου... Αρνούμε. Όχι! Δεν είμαστε έτοιμοι γι' αυτό! Μη βιάζεσαι! Η Ιεζαβέλ δεν πετυχαίνει. Οι προσευχές μας δεν είναι αρκετές. Το αίμα των προφητών δεν ήταν αρκετό. Ο Βαάλ απαιτεί μια θυσία. Ναι. Όλοι οι πιστοί του Θεού του Ισραήλ πρέπει να προσφέρουν τη ζωή τους.
Ακριβώς. Ηλία, σήκω και ετοιμάσου να φύγεις από εδώ. Πού θα πάω, κύριε? Στο ναό πάλι? Πού? Στο χωριό. Στο χωριό. Κύριε, θα πάω. Θα πάω όπου μου πεις εσύ, αλλά ο βασιλιάς Αχαάβ, ο λαός... Θέλω να βοηθήσω, κύριε. Θέλω να τους βοηθήσω. Πήγαινε στο χωριό. Μια χήρα γυναίκα θα σε βοηθήσει εκεί. Δεν ανησυχώ για τον εαυτό μου, κύριε. Μάλιστα, κύριε. Μητέρα, πεινάω. Το ξέρω, αγόρι μου. Αλλά πρέπει να κάνεις υπομονή. Φέρε μου λίγο νερό. Μα δεν έχω πολύ. Και λίγο ψωμί, αν μπορείς. Ψωμί δεν έχω καθόλου. Μάζευα λίγα ξύλα για να φτιάξω το τελευταίο μου φαγητό. Και ύστερα, ο γιος μου κι εγώ θα πεθάνουμε. Καλή μου γυναίκα, αν ταΐσεις σε μένα πρώτα, σου υπόσχομαι, στο όνομα του Θεού του Ισραήλ, πως θα έχεις φαγητό μέχρι να περάσει η ξηρασία. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ. Κι άλλο. Τι θέλει ο Βάλ? Πρέπει να ομολογήσω πως δεν ξέρω γιατί συνεχίζεται αυτή η ξηρασία. Συνεχίζεται για το καλό του Ηλία. Α, τι εννοείς? Ότι ο Θεός του μας καταράστηκε? Όχι. Ο Ηλίας ζει. Ο Ηλίας ζει. Και ο Βάλ δεν θα ρίξει βροχή μέχρι να πεθάνει. Έπρεπε να τον σκοτώσω στο ναό τότε. Έπρεπε να τον είχα σκοτώσει. Ας είναι ο Βάλ μαρτυράς μου, Ιεζαβέλ, θα τον βρω τον Ηλία. Θα τον βρω, σίγουρα. Τι έγινε, τι είναι? Πέθανε, ο γιος μου πέθανε.
Γιατί πήγαινε καλύτερα, γιατί. Ω Κύριε, Θεέ μου, γιατί έφερες τον θάνατο σε αυτό το σπίτι? Σε οικετεύω, Κύριε. Φέρ τον πίσω. Κάν τον να ζήσει πάλι. Ω Κύριε, Θεέ μου, σε ευχαριστώ. Το έργο σου εδώ τελείωσε. Πήγαινε και εμφανίσου στο βασιλιά Αχάβ. Εσύ φταίς για αυτή την ξηρασία. Εσύ έριξες αυτή την κατάρα πάνω σου. Πήγαινε! Μάζεψε όλους τους προφήτες του Βαάλ και συνάντησέ με ψηλά στο βουνό. Εκεί θα δούμε ποιος Θεός έχει τη δύναμη να σώσει. Με προκαλείς λοιπόν. Καλά. Τότε δέχομαι. Βλέπω ότι ο Βαάλ περίμενε αυτήν τη στιγμή για να αποδείξει τη δύναμή του. Όταν το κάνει, μετά θα σε σκοτώσω. Και θα σε σκοτώσω μπροστά σε όλους τους κατοίκους του Ισραήλ. Θα κάνουμε θυσίες. Εδώ σε αυτούς τους ιερούς βωμούς. Οι προφήτες του Βαάλ θα καλέσουν το δικό τους Θεό. Και εγώ θα καλέσω τον Κύριο. Ο Θεός που θα ρίξει φωτιά, αυτός θα είναι ο αληθινός. Σε καλούμε! Στείλε μας φωτιά από τον θρόνο σου και αποκάλυψε τη δύναμή σου! Ελάτε τώρα! Πιο δυνατά! Πιο δυνατά! Αφού είναι ο Θεός σας, θα σας σώσει λοιπόν! Ή μπορεί να κουβεντιάζει με κάποιον άλλον Θεό! Ή μπορεί να έχει βγει και για κυνήγι. Ναι. Ελπίζω μόνο για το καλό σας να μην έχει πάει ταξίδι. Συνεχίστε, συνεχίστε. Αχ, ισχυρέ Βαάλ, ρίξε τη φωτιά σου. Δείξε ότι εσύ είσαι ο Θεός. Εσύ, πάρ' τους μακριά και φέρε μου νερό, όσο περισσότερο μπορείς.
Κάντο. Κάντε το ξανά. Άλλη μια φορά. Αυτό είναι τρέλα. Δεν πρέπει να χαραμίζουμε το νερό. Σταματήστε τον! Σταματήστε τον! Όχι. Θα τον αφήσουμε να αποτύχει. Μετά ο λαός θα τον σκοτώσει αντί για μας. Κύριε, Θεέ του Αβραάμ, του Ισαάκ και του Ισραήλ, ας μάθουν όλοι σήμερα ότι εσύ είσαι ο αληθινός Θεός και ότι δεν υπάρχει άλλος. Τώρα ο Θεός του Ισραήλ θα δικαιωθεί. Τι κάνεις? Δεν βλέπεις? Αυτός ο άνθρωπος έχει τη δύναμη του διαβόλου. Είναι τελείως κακός. Σας διατάζω στο όνομα του Βαάλ να τον σκοτώσετε. Σκοτώστε τον. Όχι. Βοήθεια. Τώρα καταλαβαίνω τη σοφή απόφασή σου. Ευχαριστώ, κύριε. Ευχαριστώ. Βλέπω ότι ο Βαάλ μας έστειλε βροχή. Είχε αργό θάνατο. Οι προφήτες του Βαάλ είναι νεκροί. Όλοι τους. Ο Ηλίας τους σκότωσε. Ναι. Αφού απέδειξε ότι ο Κύριος του είναι ο Θεός.